Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε τον βενζινοκίνητο φυσιτήρα αναρροφητήρα της Craft, τον BV3405. Ο φυσιτήρας έρχεται με δίχρονο βενζινοκινητήρα στα 25,4 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ έναν ύπο, ταχύτητα αέρα εξόδου 225 χιλιόμετρα την ώρα και βάρος που αγγίζει τα 4,7 κιλά. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε πρώτα τους δύο μεγάλους σωλήνες του αναρροφητήρα. Τους δύο μικρότερους σωλήνες του φυσιτήρα, τον κυρτό σωλήνα του αναρροφητήρα και τον σάκο συλλογής του αναρροφητήρα, το μικρό ακροφύσιο του φυσιτήρα, ένα δοχείο μίξης βενζίνης λαδιού, μία κασετίνα η οποία περιέχει ένα μπουζόκλειδο, 3 κλειδιά Allen διαφορετικών μεγεθών, ένα κατσαβίδι, ένα κλειδί νούμερο 10, τις βίδες και τα παξιμάδια ασφαλείας με τα οποία θα ενώσουμε τους σωλήνες, εγχειρίδιο οδηγιών στα ελληνικά και τέλος το κυρίως μηχάνημα τυλιγμένο σε νάιλον σακούλα. Βγάζοντας την νάιλον σακούλα, βλέπουμε ένα όμορφο και καλωστημένο μηχάνημα με ωραία και ποιοτικά πλαστικά μέρη. Στο επάνω μέρος της λαβής συγκράτησης βλέπουμε το διακόπτη on-off, τη σκανδάλη του γκαζιού και το μοχλό με τον οποίο ρυθμίζουμε την επιθυμητή ένταση φυσίματος ή αναρρόφησης για να δουλεύουμε χωρίς να είναι απαραίτητο να πατάμε συνεχώς σκανδάλη. Στο επάνω μέρος του καλύματος του κινητήρα βλέπουμε την πίπα του μπουζί, την φούσκα βενζίνης του καρμπιρατέρ, τη χειρόμιζα, το ρεζερβουάρ, την εξάτμιση, το καπάκι του φίλτρου αέρα, το τσόκ του αέρα, αλλά και τις βίδες ρύθμισης των υψηλών και χαμηλών στροφών του καρμπιρατέρ και του ρελαντί. Για να τοποθετήσουμε τους σωλήνες του φυσιτήρα, παίρνουμε πρώτα το κομμάτι που έχει τις χαρακτηριστικές εγκοπές και αφού το ακουμπήσουμε στην υποδοχή του φυσιτήρα, πιέζουμε δυναμικά για να κουμπώσει καλά. Στη συνέχεια, παίρνουμε τις δύο μεγάλες βίδες και τοποθετούμε τα παξιμάδια από τη μεριά που το πλαστικό έχει πολυγωνικό σχήμα, έτσι ώστε όταν βιδώνουμε από την άλλη μεριά να μην περιστρέφεται. Βιδώνουμε όσο πάει με το χέρι και στη συνέχεια παίρνουμε το αντίστοιχο κλειδί Allen και σφίγγουμε καλά. Στη συνέχεια παίρνουμε το σωλήνα που στη μία του άκρη στενεύει και στην άλλη έχει προεξοχή με τις τρύπες για τις βίδες και το βάζουμε πιέζοντας την αντίστοιχη προεξοχή του πρώτου σωλήνα. Παίρνουμε τις μικρές βίδες και αφού τις περάσουμε μέσα από τις τρύπες, σφίγγουμε καλά με τη βοήθεια του αντίστοιχου κλειδιού Allen και του κλειδιού νούμερο 10. Για να χρησιμοποιήσουμε τον φυσιτήρα πιο στοχευμένα, μπορούμε να βάλουμε στην άκρη το στενό ακροφύσιο. Βάζοντας τις προεξοχές του σωλήνα στην αντίστοιχη υποδοχή του ακροφυσίου και περιστρέφουμε το ακροφύσιο δυνατά.
Για να τοποθετήσουμε το σύστημα αναρρόφησης, αφαιρούμε τους σωλήνες του φυσιτήρα και παίρνουμε τον σάκο συλλογής. Αφού ανοίξουμε το φερμουάρ της κάτω πλευράς, βάζουμε μέσα τον κυρτό σωλήνα, προσέχοντας ώστε η φαρδιά πλευρά του να μείνει στο εσωτερικό του σάκου, ενώ η στενή να βγει από την αντίστοιχη τρύπα. Στη συνέχεια, τοποθετούμε την πλευρά αυτή με τις εγκοπές στο μηχάνημα και πιέζουμε δυναμικά έως ότου κουμπώσει. Και στη συνέχεια, βάζουμε τις μεγάλες βίδες και σφίγγουμε καλά. Έπειτα, ξεβιδώνουμε τη βίδα συγκράτησης του πλευρικού καλύματος και αφού το ανοίξουμε, τοποθετούμε το σωλήνα, ο οποίος έχει το μεταλλικό εξάρτημα, προσέχοντας αυτό να πιέζει τον διακόπτη ασφαλείας, ο οποίος βρίσκεται στη βάση του μηχανήματος, και ταυτόχρονα η πλαστική προεξοχή του μηχανήματος να μπαίνει μέσα στην αντίστοιχη αυλάκωση του σωλήνα. Αφού το βάλουμε στις αντίστοιχες θέσεις, πιέζουμε δυνατά προς τα μέσα και ταυτόχρονα περιστρέφουμε το σωλήνα δυναμικά έως ότου κουμπώσει καλά. Στη συνέχεια, παίρνουμε το σωλήνα με το φάλτσο κόψιμο στην άκρη και αφού βάλουμε τις πλαστικές προεξοχές στις αντίστοιχες θέσεις, βάζουμε τις μικρές βίδες και σφίγγουμε καλά με το κλειδί Allen και το κλειδί νούμερο 10. Η Craft προτείνει να βάλουμε στο μηχάνημα για τις πρώτες 20 ώρες λειτουργίας του μίξη βενζίνης λαδιού σε αναλογία 25/1 και στη συνέχεια για όλη τη διάρκεια ζωής του 40/1. Για να βάλουμε μπροστά τον κινητήρα, βεβαιωνόμαστε ότι ο διακόπτης ρεύματος είναι στη θέση 1. Βάζουμε το τσόκ του αέρα στη θέση κλειστό και πιέζουμε τη φούσκα βενζίνης αρκετές φορές για να πάει το καύσιμο στο καρμπυρατέρ. Έπειτα, κρατάμε κόντρα με το ένα μας χέρι και με το άλλο πιάνουμε και τραβάμε δυναμικά τη χειρόμυζα μέχρι να πάρει μπροστά ο κινητήρας και αμέσως ξαναβάζουμε το τσόκ του αέρα στη θέση κλειστό. Φοράμε χιαστή τη ζώνη εξάρτησης και κουμπώνουμε τα δύο του άγκιστρα στους δύο κρίκους του σάκου, έτσι ώστε όταν ο σάκος αρχίσει να βαραίνει, να δουλεύουμε άνετα. Κρατάμε δυναμικά με το ένα μας χέρι τη λαβή με τη σκαδάλη του γκαζιού και με το άλλο τη λαβή στη βάση του κινητήρα. Πατάμε γκάζι και βλέπουμε ότι η ισχυρή αναρρόφηση του μηχανήματος ρουφάει άνετα ροκανίδια και μικρά κομμάτια από φλοιό ξύλου, προσέχοντας πάντα να μην υπάρχουν ανάμεσά τους πέτρες ή πολύ σκληρά αντικείμενα, αφού δεν θα θρηματιστούν και ενδέχεται να προκαλέσουν σοβαρή βλάβη στη φτερωτή του μηχανήματος και στις λεπίδες του θρηματιστή. Βάζοντας επάνω στο μηχάνημα τα εξαρτήματα του φυσιτήρα, βλέπουμε ότι η ροή του αέρα είναι αρκετά ικανή και δυνατή ώστε να παρασύρει ροκανίδια και ξυλαράκια, αλλά και μικρά χαλικάκια, αφήνοντας πίσω το έδαφος πεντακάθαρο, γλιτώνοντάς μας έτσι πολύ εύκολα από καθάρισμα οποιοδήποτε χώρου μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Αυτή ήταν η παρουσίαση του φυσιτήρα αναρροφητήρα της Craft BV3405, ενός ποιοτικού και χρήσιμου εργαλείου για κάθε σπίτι, το οποίο θα μας γλιτώσει από κόπο και χρόνο, χαρίζοντάς μας αυλές και παρτέρια πεντακάθαρα και όμορφα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.